Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Να πούμε καταρχήν ότι δεν ορίστηκε τυχαία σήμερα αυτή η παρουσίαση του βιβλίου, καθώς συμπληρώνονται 33 νομίζω χρόνια από το θάνατο του Φουκώ σήμερα, που πέθανε στο νοσοκομείο που κατά διαβολικό τρόπο είχε εξοδέψει πολύ χρόνο από τη ζωή του για να μελετήσει τα αρχεία του. Λοιπόν, στις 11 Ιουνίου, τώρα πριν λίγες μέρες, έγινε συνάντηση 3 υπουργών και με τους δημάρχους της Β' Θεσσαλονίκης για ένα νομοσχέδιο που αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση με βασική διάταξη την ισχύ της απλής αναλογικής. Ο δήμαρχος Πηλέας Χορτιάτη, Ιγνάτιος Καϊτετζίδης, της Νέας Δημοκρατίας μάλλον, ανέφερε ότι με την εισαγωγή της απλής αναλογικής δεν θα υπάρχει κυβερνησιμότητα στους Δήμους. Η κυβερνησιμότητα λοιπόν ως το άγχος της εκλογής ενός δημάρχου. Απ' την άλλη, λίγο πριν κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές, κυκλοφορούσαν πολλά αριστερά άρθρα που έγραφαν για την κυβερνησιμότητα του ΣΥΡΙΖΑ, ξεχυλώνοντας την έννοια, δίνοντάς της κάποιες φορές μια ατέριαστη βολονταριστική χρειά. Θα μπορούσε να έχει γίνει και σύνθημα, αλλά η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ σε συνέδριο του 2014 επέλεξε μόνο το όνομα. Και φώναζαν, και τώρα ένα σύνθημα λέει να νικάς, Μισελ Φουκώ και ο Νίκος Πουλατζάς. Μετά τη γνωστή πορεία των πραγμάτων, η πολιτική χρήση της έννοιας εγκαταλείφθηκε και απέμεινε ο Δουζίνας να την αναφέρει που και που. Από την άλλη, η ερευνητική χρήση της στην Ελλάδα είναι σπάνια μάλλον. Ίσως μόνο 4-5 συγγραφείς τη χρησιμοποίησαν σοβαρά, πέρα από κάποιες σκόρπιες αναφορές, καθώς είναι και της μόδας. Οι διακυβέρνητες πολιτείες και ο Δημήτρης Κόρος λοιπόν μας παρουσιάζουν αυτό το βιβλίο για να δεξιωθούμε με επιμέλεια μία έννοια η οποία είναι διάσημη, κοινής χρήσης, αλλά ακόμη όχι γνωστή. Το βιβλίο που σας παρουσιάζουμε σήμερα δεν είναι ένα βιβλίο μόνο του Φουκώ. Είναι επίσης και ένα βιβλίο του Κόρου, και το λέω αυτό όχι γιατί κάθεται δίπλα μας. Είναι ένα βιβλίο του Κόρου, όχι γιατί αποφάσισε και μας το προσφέρει μεταφράζοντάς το, που αυτό είναι ήδη μια γραμματολογική και πολιτική κίνηση. Είναι ένα βιβλίο του Κόρου γιατί έγραψε το απαραίτητο επίμετρο για ένα τέτοιο κείμενο. Όχι επειδή είναι δύσκολο κείμενο, ακριβώς το αντίθετο. Αυτό το εύκολο, σχεδόν αφηγηματικό κείμενο του Φουκώ απαιτούσε το επίμετρο του Κόρου για να τοποθετηθεί η έννοια στο σύνολο των σεμιναρίων 77-78 και 78-79 επίσης, αλλά και για να ενεργοποιηθεί στο παρόν. Στη δική μου παρουσίαση του βιβλίου θα επιχειρήσω να εντάξω κάπως σχηματικά, αλλά ελπίζω ορθά, την έννοια της κυβερνολογικής στην ιστορία της σκέψης του Φουκώ. Με την κυβερνολογική ο Φουκώ έθεσε την προβληματική της διακυβέρνησης. Τι σημαίνει να κυβερνάσαι, από ποιον, με ποιο σκοπό, με ποιους μεθόδους, στη βάση ποιων αρχών και με πόσο κόστος. Τη χρησιμοποίησε προκειμένου να ανιχνεύσει κάποιες νέες πρακτικές εξουσιών που έκαναν την εμφάνισή τους περίπου στο 18ο αιώνα. Η ιστορική του έρευνα, όπως φάνηκε όμως, είχε ως στόχο τη γενεαλογία του νεοφιλελευθερισμού που αναδυόταν τότε στη δεκαετία του 70. Αυτές τις νέες μορφές εξουσιαστικών πρακτικών τις συγκέντρωσε, ορίζοντας μια νέα τροπικότητα της εξουσίας. Και αυτή είναι ίσως η δύναμη της σκέψης του Φουκώ. Εκεί που οι άλλοι βλέπουν κάποιες αλλαγές στη μορφή, αυτός ορίζει ριζικά νέα αντικείμενα. Τη νέα τροπικότητα της εξουσίας, που είναι χοντρικά η κυβερνοποίηση του κράτους, τη διαφοροποίησε από την κυριαρχική εξουσία που στηρίζεται στο βασιλιά ή στον νόμο και από την πειθαρχική εξουσία που είχε ερευνήσει στο επιτήρηση και τιμωρία. Το βασικό σύστημα, ο βασικός μηχανισμός της κυβερνολογικής εξουσίας, είναι οι μηχανισμοί ασφάλειας που έχουν ως αντικείμενό τους τη ζωή του πληθυσμού. Οι μηχανισμοί ασφάλειας λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο από τους μηχανισμούς πειθαρχίας και κυριαρχίας. Στη λογική της ασφάλειας, στόχος δεν είναι η εξαντλητική εφαρμογή των κανόνων στον πληθυσμό, η κανονικοποίηση του πληθυσμού στη βάση ενός πρότυπου κανόνα. Αποδέχεται την πραγματικότητα και τις επιθυμίες του πληθυσμού και έχει ως στόχο να δημιουργήσει εκείνο το πλαίσιο για την πραγμάτωσή τους. Δεν υπάρχει πια αρχική νόρμα προσαρμογής, αλλά αυτή προκύπτει κατά βέλτιστο στατιστικό τρόπο. Οι μηχανισμοί ασφάλειας διορθώνουν εκ των υστέρων τις αποκλίσεις από το στατιστικό κανόνα. Τα πράγματα παίρνουν το δρόμο τους και οι μηχανισμοί επεμβαίνουν μετά. Αυτό έχει σημαντικές συνέπειες για την κατανόηση του καιρού μας. Γιατί έτσι, για παράδειγμα, το κριτήριο των πολιτικών αποφάσεων και των ενεργειών της διοίκησης δεν είναι πλέον η νομιμότητα, ούτε
μια κάποια ηθικότητα, αλλά η αποτελεσματικότητα των δράσεων. Η κυβερνολογική δεν είναι μόνο η αναζήτηση μιας νέας τροπικής της εξουσίας, αλλά συνιστά ένα ιδιαίτερο ερευνητικό πρωτόκολλο για την ιστορία του παρόντος. Είναι μια έννοια θραυσματική, ατελής, μια έννοια που ο Φουκώ τη χρησιμοποίησε κυρίως στα σεμινάρια 77-79. Αν και θραυσματική, παίζει κεντρικό ρόλο στην ιστορία της σκέψης του. Σηματοδοτεί μια περίοδο μετάβασης των ερευνητικών του ενδιαφερόντων από την έρευνα των εξουσιαστικών σχέσεων του ατόμου με τους μεγάλους θεσμούς, φυλακή, νοσοκομείο, στη διαρρεύνηση του ατόμου ως ηθικό υποκείμενο. Για να το πούμε κάπως πιο ζώρικα αλλά και ακριβέστερα, η κυβερνολογική στέκεται ως μια έννοια γέφυρα ανάμεσα στις έρευνες του Φουκώ που ορίζουν το υποκείμενο ως αντικείμενο εξουσιαστικών πρακτικών και λόγων και στις έρευνες που διερευνούν πώς το υποκείμενο γίνεται αντικείμενο έρευνας επιμέλειας από τον εαυτό. Τρία είναι τα σημεία στα οποία μπορούμε να εντοπίσουμε το ρόλο της κυβερνολογικής ως έννοιας γέφυρα. Θα είμαστε κάπως σχηματικοί στα δύο πρώτα, για να σταθούμε κάπως περισσότερο στο τρίτο. Το πρώτο σημείο. Με την έννοια της κυβερνολογικής, ο Φουκώ καταφέρει να συνενώσει τη μικροφυσική της εξουσίας, την άσκηση των εξουσιών στο μικρό επίπεδο, με το μακροεπίπεδο του κράτους. Αλλά για να το πετύχει αυτό, κάνει μια ερευνητική κίνηση, η οποία, αν και έδωσε μια κάποια λύση στο ζήτημα, τον οδήγησε μακριά. Γιατί έθεσε με τελείως διαφορετικό τρόπο το αντικείμενο κράτος. Η βασική του υπόθεση είναι ότι δεν υπάρχει αυτό το αντικείμενο έρευνας κράτος. Ότι δεν υπάρχει ένας μεγάλος μηχανισμός εξουσίας με τους ομόλογους θεσμούς του. Υπάρχουν μόνο οι αντικειμενοποιημένες κρατικές πρακτικές και αυτές είναι προς διερεύνηση. Ο Φουκώ αποκεντρώνει το κράτος ως μεγαμηχανή και το αραιώνει στις διάφορες κυβερνητικές και μη πρακτικές διαχείρισης του πληθυσμού. Δεν τον ενδιαφέρει τι είναι το κράτος. Τον ενδιαφέρει τι κάνει το κράτος. Τις διοικητικές και κυβερνητικές πρακτικές, το διοικητικό ενδιαφέρον για τις στατιστικές ζωής και θανάτου του πληθυσμού, προκειμένου να συγκροτηθούν οι απαραίτητοι μηχανισμοί διακυβέρνησης. Χοντρικά, με αυτόν τον τρόπο, η κυβερνολογική γεφυρώνει το ρήγμα ανάμεσα στο επίπεδο μικροεξουσιών και μακροεξουσίας. Το κράτος του Φουκώ δεν είναι το ψυχρό τέρας του Νίτσε, αλλά ούτε και το αφηρημένο, μυθικό, απειλητικό κράτος του Ντελέζ. Το δεύτερο σημείο γέφυρα είναι το εξής. Η κυβερνολογική επιφέρει μια λεπτή, αλλά σημαντική μετατόπιση στην έννοια της βιοπολιτικής. Στο τέλος των σεμιναρίων για τη βιοπολιτική, καταλήγοντας γράφει: μόνο αν μάθουμε τι σημαίνει το καθεστώς της νεοφιλελεύθερης κυβερνολογικής, θα μπορέσουμε να κατανοήσουμε τι είναι η βιοπολιτική. Από το 1974 ο Φουκώ χρησιμοποιούσε την έννοια της βιοπολιτικής, ενώ την κυβερνολογική τη χρησιμοποίησε 2-3 χρόνια αργότερα υπό την επίδραση του ιστορικού Πολ Βέιν. Αρχικά, η βιοπολιτική ήταν η εξουσιαστική ανατομική του σώματος, στη φυλακή, στο νοσοκομείο, στο ψυχιατρίο, ή ήταν η διαχείριση του πληθυσμού. Στην ιστορία της σεξουαλικότητας του πρώτο τόμο και στο σεμινάριο 77-78. Πλέον, με τη σύνδεση της νεοφιλελεύθερης κυβερνολογικής και της βιοπολιτικής, η έννοια της βιοπολιτικής διευρύνεται για να συμπεριλάβει την συνάρθρωση του συμπλέγματος γνώση-εξουσία με τις διαδικασίες υποκειμενοποίησης. Αυτό προκύπτει γιατί χοντρικά ο νεοφιλελευθερισμός εισάγει ένα πλαίσιο βιοπολιτικής διακυβέρνησης και ορθολογικότητας, όπου η εργασία και το έργο του ανθρώπου γίνονται κατανοητά ως ανθρώπινο κεφάλαιο και εγκαλούνται τα υποκείμενα να είναι υπεύθυνα, πάντα διαθέσιμα, προνοητικά και ορθολογικά. Εν τέλει, δια της νεοφιλελεύθερης διακυβέρνησης, ο πληθυσμός επιμερίζεται στο κάθε άτομο. Ο πληθυσμός είναι όλοι και ο καθένας. Αυτή η λειτουργία της κυβερνολογικής στη μετατόπιση της έννοιας της βιοπολιτικής λειτουργήσε ως η γέφυρα από τον πρώιμο Ίστορο Φουκώ, το σεμιναρίο 77-79, που ένα κεντρικό τους σημείο μας προσφέρει η έκδοση που παρουσιάζομαι, στον Ίστορο Φουκώ. Το τρίτο σημείο, που είναι νομίζω πολύ σημαντικό, είναι το πέρασμα από την κυβερνολογική στην επιμέλεια εαυτού. Ο Φουκώ δεν επέμενε τόσο στην έννοια της κυβερνολογικής όπως την είχε ορίσει στα σεμινάρια 77-79. Δεν εξέδωσε κάποιο βιβλίο για αυτήν και από την τέχνη της πολιτικής διακυβέρνησης πέρασε γρήγορα στην τέχνη της διακυβέρνησης του εαυτού και κατόπιν στην επιμέλεια αυτού. Το πέρασμα έγινε εφικτό
καθώς η διακυβέρνηση νοείται ως η διακυβέρνηση του εαυτού και των άλλων, ένα στρατηγικό παιχνίδι της δράσης πάνω στην πιθανή δράση του άλλου. Η κυβερνολογική είναι η λογική και οι τεχνικές με τις οποίες διευθετείται η διαγωγή του υποκειμένου και παράγεται ένα κυβερνήσιμο υποκείμενο. Ας πούμε ότι δεν μιλάμε για εντολές, αλλά για μια διευθέτηση της διαγωγής. Εξάλλου, ο Φουκώ όρισε μια γενεαλογική γραμμή της κυβερνολογικής στη χριστιανική διακυβέρνηση των ψυχών. Με αυτόν τον τρόπο, δια της κυβερνολογικής, περνάμε στον ύστερο Φουκώ της επιμέλειας αυτού, η οποία είναι η επιμέλεια του αυτού και των άλλων, αλλά και η επιμέλεια για τον κόσμο. Χωρίς τη γνώση των σεμιναρίων και της έννοιας κυβερνολογικής, ο ύστερος Φουκώ της επιμέλειας του εαυτού και του δεύτερου-τρίτου τόμου της θεωρίας της σεξουαλικότητας ήταν ίσως αναμενόμενο να προκαλέσει αμηχανία σε αριστερούς και θεωρητικούς. Η αδύναμη περίοδος του Φουκώ, έλεγαν. Γιατί ξένιζε ο τονισμός της αισθητικής της ύπαρξης το εγχείρημα της αισθητικοποίησης του υποκειμένου. Σε αυτό το πεδίο εργασίας που έφτασε ο Φουκώ, λένε κάποιοι, που ίσως δεν είναι οι κακεντρεχείς μόνο αναγνώστες, οι μόνες επιλογές είναι δύο. Αυτή της ατομικής εξέγερσης ή το ωραίο υφάκι μιας αισθητικής της ζωής. Το μπλοκάρισμα αυτό ίσως έγινε γιατί επιπλέον το αίτημα της συγκρότησης ενός ελεύθερου και αυτόνομου υποκειμένου φαινόταν ή φαίνεται να είναι σε συνάντηση με το υποκείμενο που απαιτεί ο ύστερος νεοφιλελευθερισμός του καιρού μας. Το στυλ γνώρισε τον εαυτό σου, γίνει ο στρατός του ενός και διάφορα τέτοια διαφημιστικά σποτ μεγάλων εταιριών, τραπεζών κλπ. Αλλά τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Γιατί δεν πρόκειται για την επιστροφή του αυτόνομου υποκειμένου με ύψιλον κεφαλαίο, θεμελιωμένου σε υπερβατικές αρχές. Το πέρασμα από την διακυβέρνηση του εαυτού στην επιμέλεια έγινε δυνατόν με την προβληματοποίηση του εαυτού. Δηλαδή το πώς και σε ποια πλαίσια και με ποιες συνέπειες το υποκείμενο γίνεται αντικείμενο επιμέλειας, φροντίδας, ευθύνης, κριτικής για τον εαυτό του. Η επιμέλεια του εαυτού δεν είναι το ενδιαφέρον του Φουκώ για μια κριτική δύναμη της τέχνης, για την αισθητικοποίηση της ύπαρξης. Ίσα-ίσα ήταν εχθρικός εναντί μιας τέτοιας τάσης. Θεωρούσε ότι μια τέτοια στάση εν τέλει περιορίζει τις δυνατότητες αυτοσυγκρότησης ή αναπαράγει διάφορους μικροφασισμούς. Για παράδειγμα, έχει γίνει γνωστή πλέον η κριτική του στη λατρεία του εαυτού της καλιφορνέζικης περιφερειακής κοινότητας του 80, μια πρακτική που θεωρούσε ότι οδηγούσε σε νέους κλειστούς, παγιωμένους κανόνες ζωής. Η έννοια της κυβερνολογικής του άνοιξε το πεδίο για να διερευνήσει πιθανούς τρόπους της αντιστροφής της. Ήταν η προσπάθεια μιας θεμελίωσης της συλλογικής κριτικής τάσης. Με μια ομόλογη κίνηση, η επιμέλεια του εαυτού είναι το κεντρί, η πρωταρχική αιτία ταραχής, κίνησης, διαρκούς ανησυχίας. Η επιμέλεια του εαυτού είναι μια άσκηση ανοιχτή στον κόσμο. Είναι μια κίνηση που, αν και στρέφεται προς τα μέσα, την ίδια στιγμή ανοίγει στον κόσμο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτό που έλεγαν οι Τζαπατίστας: φοράω την κουκούλα μου για να αποκαλυφθώ. Η άσκηση της επιμέλειας είναι η δυνατότητα της μεταστροφής του υποκειμένου, της απόσπασης από την κατάστασή του. Η δυνατότητα της ατομικής κριτικής τάσης. Αν ο Φουκώ σε όλη του τη ζωή αποκέντρωνε την έννοια του υποκειμένου και αναζητούσε τους τρόπους με τους οποίους οι εξουσίες μας καθιστούν υποκείμενα, την ίδια στιγμή λες και προετοίμαζε το έδαφος για να φτάσει σε αυτήν την τελευταία στιγμή της σκέψης του. Να αναζητήσει τους τρόπους μιας αυτοϋποκειμενοποίησης, της συγκρότησης ενός ηθικού εαυτού. Και αυτό το αντιλήφθηκε πρώτος και μόνος ο Ντελέζ, ήδη από το 1985, χωρίς να έχει γνώση των σεμιναρίων, όταν έγραφε για την αναπτύχωση του εαυτού ως διαδικασία απομάκρυνσης από τις συντακτικές δυνάμεις των εξουσιών. Αυτό είναι το νόημα της άσκησης στον ύστερο Φουκώ. Πρόκειται για μη ομόλογες προς την εξουσία κινήσεις του εαυτού, για τη συγκρότηση του εαυτού στα διάκαινα της λεπτής κυβερνολογικής του καιρού μας. Η επιμέλεια του εαυτού, συνεπώς, είναι μια σχέση σύζευξης με το αίτημα της κριτικής. Γιατί η κριτική για τον Φουκώ δεν είναι μόνο ή τόσο η κριτική της θεωρίας ή οι καταγγελίες των μορφών ζωής. Η κριτική είναι η κριτική της κυβερνολογικής, η άρνηση των υποκειμένων να κυβερνηθούν με έναν συγκεκριμένο τρόπο και στη βάση συγκεκριμένων αρχών και με οποιοδήποτε κόστος. Μια κριτική που φτάνει ως το σημείο της μη κυβερνολογικής.
Κλείνοντας, θα ήθελα να σταθώ κάπως κριτικά στον τρόπο με τον οποίο ο Φουκώ έθεσε την έννοια της κυβερνολογικής, ο οποίος ήταν κρίσιμος για την πορεία των ερευνών του. Όπως ήδη αναφερθήκαμε, η εμφάνιση της πολιτικής οικονομίας έθεσε το ζήτημα της διακυβέρνησης του πληθυσμού, το οποίο ήταν και η εναρκτήρια στιγμή της σύγχρονης πολιτικής. Από την άλλη, η βασική ερευνητική τακτική του Φουκώ ήταν να αποκεντρώνει τα εκάστοτε αντικείμενά του, την τρέλα, το κράτος, τη φυλακή. Όμως εδώ, όταν έδινε την έννοια της κυβερνολογικής, δεν υπονόησε καν την ανάγκη αποκέντρωσης της οικονομίας. Η οικονομία για τον Φουκώ συνιστά μόνο τη γνώση, δια της οποίας πανεβαίνει το κράτος στον πληθυσμό. Λες και η οικονομία είναι μόνο οι οικονομικές λογοθετικές πρακτικές και όχι το ίδιο το πεδίο εργασίας και οικονομίας. Έτσι, πετάχτηκε έξω το βασικό μέσο διακυβέρνησης του πληθυσμού και των υποκειμένων της σύγχρονης κυβερνολογικής, το χρήμα. Το χρήμα για τον Φουκώ είναι μόνο ένα μέσο συναλλαγής. Δεν ενδιαφέρθηκε να δει τη συγκροτητική του δύναμη. Το χρήμα όμως αποτελεί άμεσα και την πραγματική κοινότητα, γράφει ο Μάρξ, στο μέτρο που αποτελεί για όλους τη γενική υπόσταση της ύπαρξης. Και συνεχίζει, για να πει αυτή την πολύ φουκωική πρόταση, ότι το χρήμα είναι η εξουσία που κάθε άτομο ασκεί πάνω στη δραστηριότητα των άλλων. Το χρήμα λοιπόν συνιστά στρατηγική σχέση εξουσίας. Σε αυτό το κρίσιμο σημείο φάνηκε ότι ο Φουκώ δεν ήταν τόσο φουκιανός όσο ήταν ο Μάρξ. Αυτή η στάση του Φουκώ είχε τις συνέπειές της στη μελέτη του νεοφιλελευθερισμού από τις μετέπειτα κυβερνολογικές σπουδές. Έχει γεμίσει ο τόπος από αγγλικά συνήθως άρθρα κυβερνολογικής που παρουσιάζουν αυτό που είναι ήδη γνωστό και βιωμένο, ανάγουν τα πάντα και γρήγορα σε έναν τρόπο εξουσίας και τελειώνουν. Και έτσι η δύναμη της κριτικής, της έννοιας, χάνεται. Ευχαριστώ πολύ.